Φέτος είπαμε να διαφοροποιηθούμε λίγο, να σας παρουσιάσουμε μία έρευνα που κάναμε. Είναι η πρώτη μας έρευνα και έχει να κάνει με τα insights και τα predictions για το 2026 για το HR. Ουσιαστικά, λαμβάνουμε αρκετό feedback και input από εσάς, τους HR professionals, καθημερινά. Και από τους εργαζόμενούς σας, οι οποίοι είναι χρήστες και κάτοχοι των υπηρεσιών, οι τελικοί ουσιαστικά αυτοί που μας κρίνουν, και σκεφτήκαμε να το πάρουμε και να το εκλάβουμε σαν ένα input, τι σκέφτεστε, τι σας απασχολεί, τι θα θέλατε, τι θα σας έλυνε τα χέρια, και αποφασίσαμε να το κάνουμε για εσωτερική κατανάλωση. Βέβαια, τα αποτελέσματα ήταν αρκετά διαφωτιστικά, ενδιαφέροντα και είπαμε να το κάνουμε λίγο πιο public. Η εσωτερική κατανάλωση ήταν χωρίς κάποια εταιρεία ερευνών, ήταν δική μας πρωτοβουλία, οπότε δεν θα είναι ακόμα μία έρευνα η οποία θα σας πει ότι θα δείτε ατελείωτα charts, ατελείωτα pie charts και θα σας πούμε στο τέλος ότι οι διατακτικές αίτησης, που εντελώς στοιχεία προσφέρουμε, είναι το νούμερο ένα benefit, η οποία δεν μπορεί να λείψει από καμία εταιρεία, θα φύγουν οι εργαζόμενοι όλοι άμα δεν τις έχουν, οπότε όχι, δεν είναι αυτό το κομμάτι. Ουσιαστικά ρωτήσαμε, ήταν μια 360 έρευνα η οποία είχε απαντήσεις και ερωτήσεις σε εσάς, τους HR professionals, κυρίως C-levels, αλλά και από εργαζόμενους. Δεν ήταν τόσο κλειστή, υπήρχαν και ανοιχτά πεδία, οπότε βγήκαν αρκετά ισόψυχα. Ένα δείγμα εταιρείων που απάντησαν, θα δείτε, είναι εταιρείες που απασχολούν από χιλιάδες εργαζόμενους και λίγο πιο μικρομεσαίες, με 50-100 άτομα προσωπικό. Τα key findings ουσιαστικά ήταν αρκετά ενδιαφέροντα. Πρώτο και κύριο που μαγνήτησε το ενδιαφέρον ήταν ότι υπάρχει ένα communication gap. Τι σημαίνει αυτό? Αλλιώς εκλαμβάνουν οι εργαζόμενοι αυτά που τους μεταφέρει το HR και αλλιώς νομίζουν οι HR ότι το μεταφέρουν το μήνυμα. Ουσιαστικά κάπου εκεί πέρα χανόμαστε. Νομίζουμε ότι τα λέμε όλα ξεκάθαρα, αλλά τίποτα δεν είναι ξεκάθαρο. Perception is reality, λένε και κάποιοι. Σε αυτό συνομολογεί ότι περίπου 3 στους 5 νιώθουν OK κατά κάποιο τρόπο ότι η επικοινωνία των benefits και των policies είναι ξεκάθαρη. Και όλο αυτό συνδέεται με ένα job satisfaction που επίσης δεν είναι πολύ ενθαρρυντικό. Μέσα από τα εσόψυχα βγήκαν και κάποιες αλήθειες που αναφέρουν ότι το HR πιστεύει ότι δεν έχει το ρόλο που του αρμόζει, το ρόλο που του αξίζει στο τραπέζι. Δεν θεωρείται ότι το εκλαμβάνουν ως στρατηγικό συνεργάτη, αλλά κάποιον ο οποίος κάνει operational tasks. Εγώ θα διαφωνήσω εδώ πέρα. Το HR θεωρώ ότι είναι κομβικός ρόλος σε κάθε εταιρεία. Πρέπει να έχει ρόλο στο τραπέζι, γιατί αυτό ουσιαστικά κατεβάζει την κουλτούρα προς τα κάτω, το mission, το vision, που τώρα τελευταία έχει γίνει πολύ έντονο. Βέβαια, βγάλατε και κάποια invisible challenges που έχετε να αντιμετωπίσετε τη νέα χρονιά. Πρώτο και κύριο είναι ότι δεν υπάρχει αναγνώριση. Αναγνώριση στη δουλειά, αναγνώριση σε αυτό που κάνουν, στο ρόλο. Υπάρχει αντίσταση στην αλλαγή. Δεν πέρχονται οι αλλαγές να κατέβουν προς τα κάτω. Δεν ακούγονται. Υπάρχει μεγάλο workload και συνεχής αλλαγή στην νομοθεσία. Ο οργανισμός χρειάζεται reskilling και upskilling και επίσης χρειάζεται να βελτιωθεί η κουλτούρα, η οργανωσιακή, ώστε να γίνει αυτό που θέλει πραγματικά η εταιρεία. Τα 3 major challenges που έχετε να αντιμετωπίσετε σαν HR είναι, πρώτο και κύριο, νομίζω ότι το ξέρετε, είναι η προσέλκυση και η διατήρηση των ταλέντων. Τους κυνηγάμε με το τουφέκι. Και εσείς και εμείς. Δεν βρίσκουμε κόσμο. Το επόμενο είναι ότι θέλουν να υπάρχει work-life balance. Νομίζω ξεκίνησε από τους Gen Z κυρίως αυτή η προσέγγιση, ότι θέλουν να έχουν ισορροπία στη ζωή τους. Δεν θέλουν να δουλεύουν τις πολλές ώρες που εμείς δουλεύαμε. Προσωπικά ούτε και εγώ θέλω. Θέλω να πηγαίνω στην οικογένειά μου στο σπίτι, να βλέπω τα παιδιά μου, να κάνω ένα χόμπι και να περνάει πιο ευχάριστα η μέρα μου. Και επίσης να υπάρχουν meaningful benefits. Δεν σημαίνει ότι ένα meaningful benefit για εμένα είναι το ίδιο για κάποιον Gen Z. Μιλήστε του για τη συνταξιοδοτικό και θα καταλάβετε. Λοιπόν, πάμε λίγο στα 4 πιο ιδανικά benefit βάσει του HR, των HR και βάσει των εργαζομένων. Εδώ πέρα θα δούμε υπάρχει μια σύμπνοια. Είναι κοινά, με διαφορετική λίγο σειρά στο τι θέλουν σαν προτεραιότητα. Να διευκρινίσω εδώ πέρα σαν financial incentives εννοούμε χρηματικά κίνητρα όπως μπόνους παραγωγικότητας, δεν εννοώ επίτευξη στόχων των πωλήσεων, αλλά θέλουν κάποια επιδόματα γέννησης παιδιού, γάμου, ό,τι έχει να κάνει με κάποια επιπλέον επιδόματα. Εντάξει, το medical plan είναι στάνταρ, η παροχή σύντησης
είναι στάνταρ και έχει ενδιαφέρον ότι ζητάνε περισσότερες μέρες άδειας για να έχουν τον ελεύθερο τους χρόνο που είπαμε να υπάρχει το work-life balance. Πού τα βρίσκουν οι HR και οι εργαζόμενοι? Θέλουν να υπάρχει αυτό που είπαμε το work-life balance, αναγνώριση στη δουλειά τους, να υπάρχει επένδυση σε αυτούς το προσωπικό, να ανακάνουν αυτό το reskilling και upskilling, να επενδύσουν στο wellness και στο fitness, καλύτερη επικοινωνία που είδαμε στην αρχή και να υπάρχει ένα flexibility, σε πολλές μορφές flexibility. Ρωτήσαμε ποια benefits σκοπεύουν να προσθέσουν οι εταιρείες έξτρα στο προσωπικό τους στη νέα χρονιά, το 2026. Κάποια από αυτά είναι medical plan, είναι κυρίως μικρομεσαίες εταιρείες. Fitness και wellness είναι πιο μεγάλες εταιρείες, τα financial incentive που είδαμε και υπάρχει και το flexibility στο τρόπο και εργασίας. Εγώ δεν θεωρώ προσωπικά ότι είναι benefit, θεωρώ ότι είναι ένα μοντέλο εργασίας, αλλά ποιος είμαι εγώ να διαφωνήσω αν οι εργαζόμενοι το βλέπουν έτσι. Τι φέρνει το 2026 εταιρείες συνολικά? Το 58% θεωρούν ότι θα πρέπει να δώσουν περισσότερα benefits στον κόσμο τους, ώστε να είναι πιο θελκτικοί, πιο attractive. Το 63% θεωρούν ότι ο αριθμός προσωπικού θα ανέβει, θα χρειαστούν περισσότερο κόσμο, και το 23%, ένα περίπου στους 4, βλέπουν αλλαγή στο μοντέλο εργασίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν θα είναι ακριβώς το 2025 με το 2026 ένα μοντέλο εργασίας το ίδιο. Ποια είναι τα trends? Το είδαμε και πριν. Χρειάζεται AI tools για να γίνει καλύτερη δουλειά, work flexibility, digital transformation initiatives και flexible benefits. Εδώ πέρα υπάρχει κάποια testimonials που αφήσαμε κενά. Υπάρχει μια αντίθεση. Το HR το απασχολεί το υψηλό turnover και η διατήρηση του κόσμου, αλλά και οι εργαζόμενοι θέλουν να τους βλέπουν ένα ανθρώπινο touch που βγήκε, θέλουν να τους βλέπουν σαν ανθρώπους, όχι σαν νούμερα. Θέλουν το HR να είναι δίπλα τους, να τους αγκαλιάζει. Όχι τόσο πολύ. Συνοψίζοντας, το one size fits all έχει πεθάνει. Ο κόσμος θέλει μία σε όλα λύσεις και βέβαια τώρα περισσότερο από ποτέ φωνάζουν, ουρλιάζουν για flexibility. Τι σας είπα τώρα, Είναι μια έννοια η οποία την ακούμε πάρα πολύ συχνά. Την ακούμε συνέχεια. Υπάρχουν προγράμματα flex στο ρεύμα, υπάρχουν προγράμματα flex στο αυτοκίνητο, το leasing. Προσφάτως άκουσα ότι υπάρχουν flex προγράμματα σε ενοικίαση επίπλων. Παίρνεις αυτόν τον καναπέ και μετά από 2 μήνες τον αλλάζεις, σου φέρουν άλλο, αν έχεις το Θεό σου. Και εδώ συζητάμε τα αυτονόητα. Ο κόσμος θέλει flexibility. Για άλλη μια χρονιά, θέλουμε να είμαστε μπροστά, θέλουμε να σας ακούμε, θέλουμε να σας δίνουμε λύσεις, θέλουμε να πάτε το ρόλο του HR παραπέρα. Η Apple θέλει να ταράξει τα νερά, θέλει να φέρει λύσεις και η λύση είναι το Flex One. Το Flex One είναι μια λύση η οποία σκεφτήκαμε να ικανοποιήσουμε όλες τις ανάγκες. Δεν είναι άλλη μια κάρτα η οποία θα βάλεις, θα κλείσεις το δίκτυο και θα τη δώσεις να πάει γυμναστήριο, να πάει στον παιδικό σταθμό, να πάρει μια κάρτα σύντησης. Είναι όλα αυτά μαζί σε ένα. Πόσα? 20. Μπορείς να συνδυάσεις πάρα πολλά benefits ανάλογα το flexibility της εταιρείας που θέλεις να κάνεις. Μπορεί να βάλεις μέσα την κάρτα σύντησης, τη δωροκάρτα, τα μέσα μαζικής μεταφοράς, όλο αυτό το κομμάτι, τον παιδικό σταθμό, γιατί δεν έχουμε όλοι τις ίδιες ανάγκες. Και υπάρχει και ένα τελευταίο πρόγραμμα, το Flex, που μπορεί να το κάνεις, να παίξεις ανάλογα τι χρειάζεται να κάνεις, να το δημιουργείς μόνος σαν HR. Όλα αυτά έχουν να καλύψουν όλες τις περσόνες. Σε μια εταιρεία δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Έχουμε τη Μαρία, η οποία είναι στο λογιστήριο, η οποία βαριέται να μαγειρέψει, θέλει να παραγγείλει τη δουλειά της, θέλει να φάει το φαγητό στο γραφείο. Θέλει να έχει ένα allowance για το αυτοκίνητό της και θέλει να πηγαίνει στο σπίτι το απόγευμα να πηγαίνει στο γυμναστήριο. Θέλει αυτά να τα προσφέρει η εταιρεία της. Έχουμε από την άλλη τον Τάσο, ο οποίος δεν έχει αυτοκίνητο, θέλει να πάρει τα μέσα μαζικής μεταφοράς, θέλει να του παρέχει η εταιρεία αυτό το benefit. Έχει ένα παιδί, οπότε έχει αξία για αυτόν να του προσφέρει ένα benefit για τον παιδικό σταθμό και θέλει και επίσης να κάνει αυτό μεταπτυχιακό που πάντα ονειρευόταν για να κάνει το reskilling και upskilling που λέγαμε πριν. Και βέβαια είσαι και τον Νίκο στην παραγωγή, ο οποίος θέλει να αγοράσει τα μέσα ατομικής προστασίας του, να πάει το καλοκαίρι διακοπές με την οικογένειά του και να κάνει αυτό το ετήσιο check-up που θέλει για να νιώσει ότι είναι OK. Όλα αυτά συνδυάζονται με ένα πάρα πολύ ωραίο πόρταλ για το HR.
ένα πάρα πολύ ωραίο application που δίνει ευελιξία στους εργαζόμενους και πραγματικά η αιχμή της τεχνολογίας στα χαρακτηριστικά. Ουσιαστικά είναι μια λύση η οποία κάνει παπάδες. AI, AI. Λοιπόν, συνοψίζοντας, αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να υπάρχει flexibility στα benefits, να υπάρχει αυτονομία, να μην υπάρχει back office δουλειά, administration και να κάνουμε customizable benefits για όλο τον κόσμο. Ουσιαστικά, είμαστε εδώ πέρα για να σας βοηθήσουμε να έχετε τη θέση που σας ανήκει στο τραπέζι. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ.